Επιτραπέζιο ναι ή όχι? Δεν είναι κακοί, δεν είναι ανόητοι, δεν είναι αμόρφωτοι αυτοί που είναι φτωχοί. Απλώς κάνουν λάθος επιλογές σε κρίσιμες στιγμές. Τι σημαίνει χρεοκοπία? Για να ξεκαθαρίσουμε πάρα πολύ απλά. Πριν από λίγο είδα ένα μήνυμα στο κινητό μου. Ότι δεν μπορείς πλέον να κατεβάσεις την οποιαδήποτε εφαρμογή σε ένα iPhone με ελληνική πιστωτική κάρτα. Κυρία Σαράφογλου, έχετε την αίσθηση ότι δίνετε ισότιμο βήμα σε όλους? Έχετε την αίσθηση, εσείς, σαν δημοσιογράφος, είστε νέα κοπέλα, δεν είσαστε κανένας μεγάλος άνθρωπος? Κύριε Γρηγοριάδη, θα έχετε δει την αίσθηση ότι δίνετε το ίδιο βήμα στη μία άποψη και στην άλλη? Αυτή είναι η αίσθηση. Εμείς φιλοξενούμε προσωπικά εδώ στο Μέγκα όλες τις απόψεις. Δεν μπορώ να μιλήσω για άλλα κανάλια. Έχετε την αίσθηση λοιπόν ότι στο Ζύγι είστε εντάξει, έτσι? Εσείς είστε εντάξει στο Ζύγι σας? Εγώ μπορώ να σας μιλήσω μόνο για το Μέγκα, κύριε Γρηγοριάδη. Γενικά για τους ιδιωτικούς σταθμούς δεν μπορώ. Για το Μέγκα σας μιλάω και εγώ. Εσείς πού μιλάτε αυτή τη στιγμή? Δεν μιλάτε σε εμάς? Βεβαίως μιλάω. Αυτό δεν είναι σοβαρό επιχείρημα. Όμως επιτρέψτε να σας πω, θα πρέπει να δούμε πόσοι μιλήσαμε την άποψή μου σε εσάς σήμερα και πόσοι μιλήσαμε με την αντίθετη άποψη σε εσάς. Ξέρετε καλά. Μα με συγχωρείτε, δεν φταίω εγώ αν όλες οι κοινωνικές ομάδες τάσσονται υπέρ του ναι. Μα με συγχωρείτε, δεν φταίω εγώ αν όλες οι κοινωνικές ομάδες τάσσονται υπέρ του ναι. Επιτραπέζιο ναι ή όχι? Ξέρεις τι καιρό θα κάνει αύριο? Ξέρω. Σου αρέσει ο ήλιος ή η βροχή? Η βροχή. Η βροχή. Ναι. Έχασες! Δεν προσκαλείτε εσείς να πηγαίνει στις ουρές και του δημιουργείτε πανικό, βεβαίως. Εμείς κλείσαμε τις τράπεζες, κυρία Πρόεδρε. Δεν μου λέτε, διατυπώσατε κάποια κριτική για εκείνους οι οποίοι οδήγησαν στο κλείσιμο των τραπεζών και δεν είναι άλλοι από τους δανειστές τους οποίους υπερασπίζεστε από το πρωί μέχρι το βράδυ? Σας συνδέουν με άλλα συμφέροντα. Όπως επιβάλλει το... Τι είπατε? Λέω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι συνδέουν... Τι είπατε? Αυτό προσπαθώ να σας πω. Τι είπατε? Τι είπατε? Λένε ότι συνδέουν... Τι είπατε? Αυτό προσπαθώ να σας πω. Τι είπατε? Συνδέουν αυτή την κυβέρνηση με σχέδια εξόδου της χώρας από το ευρώ. Με συμφέροντα συνδέουν την κυβέρνηση? Δεν το έχετε ακούσει? Το αυτό που είπατε. Δεν το έχετε ακούσει. Παρακαλώ να προσδιορίσετε ποιοι είναι που μας συνδέουν. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πώς σας ασκείται αυτή η κριτική εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ναι, γνωρίζουμε με ανήθικο τρόπο, με μέσα ενημέρωσης τα οποία επωφελούνται από ένα τραπεζικό λοιπόν ότι είναι ανήθικο και μην απαντάτε με προσωπικούς υπενιγμούς γυναίκα προς γυναίκα. Και με δημοσιογράφους οι οποίοι ανέντιμα παριστάνουν τους αντικειμενικούς ενώ δεν είναι. Εμείς πάμε τώρα να δούμε, κυρίες και κύριοι, πώς είναι τα πράγματα στις τράπεζες. Καλημέρα. Καλημέρα. Περιμένετε και εσείς? Περιμένω με τη σειρά μου να ασκήσω το δικαίωμα που μου δίνει η πολιτεία μας να εισπράξω τη σύνταξή μου. Θα πάρετε 120 ευρώ. Ποιες ανάγκες λοιπόν θα καλύψετε αυτή τη στιγμή? Στέκομαι, δεν είναι το ζήτημα οι ανάγκες. Το ζήτημα ότι η πατρίδα μας έχει κάποιους ανθρώπους που αγωνίζονται να σταματήσει αυτούς που διαρκώς προβαίνουν σε αυτοκτονίες, να σταματήσει αυτή την επαιτία που βαφτίζει τον κόσμο. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Πάμε να Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Πάμε να παρακολουθήσουμε, κυρίες και κύριοι, στο βίντεο που ακολουθεί τι λένε οι πολίτες για όλα όσα συμβαίνουν. Πολίτες οι οποίοι βρίσκονται από χθες οι συνταξιούχοι έξω από τις τράπεζες περιμένοντας να πάρουν τα 120 ευρώ της σύνταξής τους για αυτή την εβδομάδα, αλλά και κόσμος που από την Δευτέρα προσέρχεται για να πάρει τα 60 ευρώ που δικαιούται ανά ημέρα από τον λογαριασμό της τράπεζας. Στο υποκατάστημα της Εθνικής Τράπεζας εδώ στα Βρυλίσια, στην Λεωφόρο Πεντέλης. Όχι όλοι, φιλέ. Όχι όλοι, φυσικά. Εντάξει. Να ιεραρχήσουν. Μας έχετε πρίξει. Τι θέλετε, τι παίρνετε εσείς? Καλή σας μέρα. Προσπαθούν βεβαίως να ιεραρχήσουν σε προτεραιότητα τις ανάγκες τους. Πληρώνουν, όπως μας λένε, πρώτα... Τα χάλια δεν. Μας πρίξατε. Σας παρακαλώ πολύ, σας παρακαλώ. Βρείτε και μια λύση, όλα είσαστε. Γιατί πρέπει να υφίσταμε bullying κάθε φορά που θέλω ελεύθερα να λέω την άποψή μου? Γιατί πρέπει να είμαστε πολλωμένοι τη στιγμή ακριβώς που θα έπρεπε να είμαστε ενωμένοι για το καλό της χώρας μας? Γιατί έχουμε υποφέρει πολύ τα τελευταία 5 χρόνια με θυσίες που δεν απέδωσαν? Γιατί παρά τις στερήσεις βρεθήκαμε σήμερα στο χειρότερο σημείο αυτής της κρίσης? Στην Ευρώπη που είναι απόρρια του ελληνικού πνεύματος, του ελληνικού πολιτισμού, της ελληνικής δημοκρατίας. Η Ευρώπη είναι λέξη ελληνική. Εμείς ναι. Ναι! Έχασες!
έχω δικαίωμα να ψηφίζουν ναι, έχω δικαίωμα να κάνουν τι θέλουν. Φυσικά. Λέω όμως ότι ποιος σας το στέρισε αυτό? Διονγκώθηκε ιδιαίτερα από την ελληνική τηλεόραση. Και ο οποίος δεν το βλέπει αυτό, δεν θέλει να το δει. Αυτό σας λέω, κύριε Σαράφογλου. Συγγνώμη για τον τόνο μου. Πραγματικά τσίπουσα τη φωνή μου και νιώθω άσχημα γι' αυτό. Αλλά αυτό που λέω είναι. Δεν είναι έτσι, κύριε Γρηγοριάδη, και δεν είναι ο τόνος σας, γιατί εδώ έχουμε τόση ώρα, πάρα πολλή ώρα, αν με ενημερώσουν οι συνάδελφοι πόση ώρα μιλάτε. Και δεν νομίζω ότι πρόκειται περί Χούντας, γιατί οι κατηγορίες που είπατε είναι βαριές. Αν ήμασταν Χούντα, όπως λέτε, δεν θα είχατε τόσο χρόνο να πείτε τις απόψεις σας. Και σας ακούμε και πολύ προσεκτικά τόση ώρα, αλλά καταλαβαίνετε ότι και αυτές τις προσβολές είναι αδύνατο να τις δεχθούμε. Όχι, θα τις δεχτείτε, θέλετε δεν θέλετε. Και θα σας πω και πώς θέλουμε, δεν θέλουμε να τις δεχθούμε. Με συγχωρείτε, αλλά με προσβάλλετε προσωπικά και δεν έχετε κανένα δικαίωμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ, αλλά δεν έχετε κανένα δικαίωμα να με προσβάλλετε. Πάμε σε σύντομες διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε.